iCap Training Solutions και η Astellas Pharmaceuticals, συγγνώμη, για το Ecole Effectiveness Project. Αυτό. Για το Ecole Effectiveness Project. Παρακαλώ τον κύριο Γεώργιο Μαργαρίτη. Χαίρετε. Ο οποίος είναι Senior Manager Head of iCap Training. Γεια σας. Ο κύριος Γιώργος Καρδάσης, Business Unit Director Astellas Pharmaceuticals SA. Α, δεν έχω ακούσει το όνομα της κυρίας. Πώς λέγεστε. Βάσια Σκούτσου είναι η κυρία, δεν το έχω γραμμένο. Θα μας πείτε δύο λόγια. Καλησπέρα και από εμάς. 20 χρόνια πριν, δύο συγγραφείς, τους οποίους θαυμάζω για το έργο τους, καθηγητές στο Harvard, ο Χάμελ και ο Πράχαλαντ, αναφερόμενοι σε οργανισμούς που κατέχουν ηγετική θέση στον κλάδο τους, όπως είναι η Astellas Pharmaceutical στο αντικείμενο της ουρολογίας, έγραφαν πως αν αυτοί οι οργανισμοί επιθυμούν να διατηρήσουν την ηγετική θέση, τότε θα πρέπει να βρουν τρόπους να επανεφευρεθούν, να επανεξετάσουν το γενετικό τους κώδικα και να τον ανασυστήσουν. Και μιλώντας τότε για το γενετικό κώδικα, δεν εννοούσαν τίποτα διαφορετικό, αλλά από τον τρόπο με τον οποίο οι managers και οι άνθρωποι τους αντιλαμβάνονται τους ρόλους τους μέσα στον οργανισμό. Το συγκεκριμένο λοιπόν έργο αφορούσε στο να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να αντιληφθούν από μια άλλη οπτική γωνία τους ρόλους τους για να μπορέσουν να προσθέσουν αξία στη συνολική αλυσίδα. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον Γιώργο Καρδάση, Business Unit Director της Astellas, για το όραμα που μοιράστηκε μαζί μας από την πρώτη στιγμή, 2 χρόνια πριν, και για την εμπιστοσύνη που μας έδειξε και που μας διέθεσε τους ανθρώπους του. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ομάδα πωλήσεων και marketing της Astellas που αποδείχθηκαν ιδανικό πλήρωμα για αυτό το ταξίδι και βέβαια και την ομάδα της iCap στο πρόσωπο της Νάσια Σκούτζου και του Φώτη Βλασόπουλου που με την έγνοια και με τη σκληρή τους δουλειά κατάφεραν να κάνουν αυτό το ταξίδι πραγματικότητα και να επαναπροσδιορίσουμε το ρόλο του πολιτή, του ιατρικού επισκέπτη, του διευθυντή πωλήσεων και του ανθρώπου του marketing. Τους ευχαριστώ όλους πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Όπως είπε ο Γιώργος Μαργαρίτης, πίσω από όλα αυτά κρύβεται ένα όραμα. Το όραμα όμως θέλει επιμονή και υπομονή. Αυτό όμως δεν φτάνει αν δεν είναι από πίσω οι άνθρωποι μας και τους εμπιστευόμαστε. Να ξέρετε, οι άνθρωποι μας, οι άνθρωποι σας, θέλουν να γίνουν καλύτεροι και πρέπει να τους δώσουμε τα σωστά εργαλεία για αυτό. Και να είστε σίγουροι ότι αυτοί θα πετύχουν. Έτσι λοιπόν, θέλω και εγώ με τη σειρά μου, πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω αυτή την υπέροχη ομάδα, η οποία εκεί έχει κάτι το διαφορετικό. Δεν είναι μόνο οι άνθρωποι των πωλήσεων, είναι και οι άνθρωποι του marketing μαζί. Η συνεργασία και το να μάθει κανείς να δουλεύει μαζί με τον άλλον και όχι μόνο για τον εαυτό του, αλλά και για τον διπλανό του, όπως έχουμε διδαχθεί από την αρχαία ιστορία, είναι αυτό που μας δίνει την επιτυχία. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τον Γενικό Διευθυντή της Astellas, τον Χάρη τον Αρδί, που μας κάνει τιμή να είναι μαζί μας σήμερα, όπως και τον Νικήτα τον Κωνσταντέλο, που είναι στην iCap. Επίσης, δεν οφείλω να ξεχάσω τον Γιώργο και τη Νάσια, οι οποίοι πραγματικά μας στήριξαν με τα εργαλεία της μάθησης. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Μου κλέψατε εσείς λίγο χρόνο παραπάνω. Και φυσικά Και συνεχίζετε να μου κλέβετε. Και φυσικά μην ξεχάσουμε να ευχαριστήσουμε τον ΙΠΕ και την Boursias Communications, την Κριτική Επιτροπή που μας βράβευσαν για 3η χρονιά και σας δίνουμε μια υπόσχεση. Θα είμαστε εδώ για πολλά ακόμα χρόνια. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς.